του Γιώργου Παπαδάκη. Εδώ βλέπουμε και το σχετικό στιγμιότυπο που είχε γίνει τον Ιούνιο του 2012. Και είχαμε αθωωτική απόφαση για τον Ηλία Κασιδιάρη, για την ακρίβεια απαλλακτική, καθώς έπαψε να ισχύει η ποινική δίωξη που είχε ασκηθεί αυτεπαγγέλτος από εισαγγελέα σε βάρος του και αφορούσε το αδίκημα της βαριάς σωματικής βλάβης. Το δικαστήριο έκρινε ότι δεν προκλήθηκε βαριά σωματική βλάβη. Ο εισαγγελέας νωρίτερα είχε και αυτός αθωωτική εισήγηση, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι δεν υπάρχει θέμα βαριάς σωματικής βλάβης, αλλά απλής. Στην περίπτωση της απλής σωματικής βλάβης, να διευκρινίσουμε ότι δεν είναι αδίκημα το οποίο διώκεται αυτεπαγγέλτος. Θα έπρεπε η κυρία Λιάννα Κανέλη να έχει ασκήσει. Να έχει καταθέσει μήνυση σε βάρος του Ηλία Κασιδιάρη εντός τριμήνου, δεν το έπραξε ποτέ. Από την ημέρα του επεισοδίου εντός τριμήνου. Από την ημέρα του επεισοδίου εντός τριμήνου δεν το έπραξε ποτέ και επομένως έπαψε να ισχύει η κατηγορία στο πρόσωπο του Ηλία Κασιδιάρη. Γι' αυτό και λέμε ότι αθωώθηκε. Μάλιστα. Τώρα δεν μπορεί να επανέλθει η κυρία Κανέλη. Κατά συνέπεια δεν υπάρχει κανένα θέμα. Έχουμε τον κύριο Ηλία Κασιδιάρη στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα, κύριε Κασιδιάρη. Με έχετε για λίγα λεπτά, γιατί ως γνωστόν βρίσκομαι στη φυλακή και οι φυλακές σε λίγο κλείνουν. Το ξέρω. Πάλι αύριο στις 7 το πρωί. Και μέχρι αύριο στις 7 το πρωί δεν θα έχω δυνατότητα επικοινωνίας με τον έξω κόσμο. Αυτή είναι η δημοκρατία στην Ελλάδα του 2015. Να έρθω όμως στο ζήτημα το ουσιαστικό της σημερινής ημέρας. Ως γνωστόν ασκήθηκε μία δίωξη κατόπιν τηλεφωνήματος του δημοσιογράφου Δελατόλα στην δικαστικό κυρία Ράικου. Όπου είπε το περίφημο «Έλα Ελένη» και μου ασκήθηκε η δίωξη. Αυτεπάγγελτα. Γιατί? Για να συλληφθώ αμέσως και να με περιφέρουν ως θύραμα, τότε προεκλογική περίοδο με χειροπέδες όπως μου κάνουν και τώρα, και να πέσει το ηθικό των ψηφοφόρων του κόμματος. Δεν συνελήφθη τότε και έρχομαι τώρα να δικαστώ για επικίνδυνη σωματική βλάβη. Που επικίνδυνη σωματική βλάβη στην ελληνική νομοθεσία σημαίνει χτύπημα με μαχαίρι, χτύπημα με ρόπαλο, σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει χαστούκι. Και ασφαλώς με απάλλαξε το δικαστήριο για το συγκεκριμένο αδίκημα. Μάλιστα. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα όμως. Είχα κάνει και εγώ μήνυση στην κυρία Κανέλη, γιατί ως γνωστόν με είχε χτυπήσει με ένα φύλλο εφημερίδας, όχι το ριζοσπάστη όπως λέει, και με είχε αποκαλέσει και με κάποιες φράσεις υβριστικές. Δεν θέλω να τις επαναλάβω. Αλλά η Βουλή αποφάσισε να κάνει άρση ασυλίας για μένα και να μην κάνει για την κυρία Κανέλη. Και έτσι σήμερα ήταν αντίδικος, αλλά δεν ήταν κατηγορούμενος. Άρα τελείωσε η υπόθεση αυτή, έκλεισε. Τελεσίδικα, μάλιστα. Τελεσίδικα, μάλιστα. Υπάρχει όμως και υπάρχουν άλλες ανοιχτές υποθέσεις. Υπάρχει η περίφημη υπόθεση της εγκληματικής οργάνωσης, με την οποία είναι μέσα στη φυλακή αυτή τη στιγμή βουλευτές και δεν μας επιτρέπεται να πηγαίνουμε στη Βουλή. Θα αποφυλακιστείτε, δεν ξέρω εσείς, νομίζω μερικούς μήνες αργότερα. Να το πάμε έτσι, κύριε Παπαγιάννη, σε ένα χρόνο τελειώνει το δικό μου 18 μήνο. Εγώ φυλακίστηκα για ένα κυνηγητικό όπλο που είχε ο πατέρας μου κατοίκον με άδεια. Φυλακίστηκα εγώ και αυτή τη στιγμή δεν μου δίνεται η άδεια να πάω στη Βουλή να μιλήσω. Αν η κυρία Κωνσταντοπούλου